μας εκδήλωση. Είμαι υπεύθυνη, περισσότεροι με ξέρετε, γιατί είστε το μάθημα της καινοτομίας και επιχειρηματικότητας. Να συστηθώ και για αυτούς που δεν με γνωρίζουν. Είμαι λέκτορα στο τμήμα πληροφορικής και είμαι υπεύθυνη για το πρόγραμμα Μονάδα Καινοτομίας και Επιχειρηματικότητας του Ιωνίου Πανεπιστημίου. Σήμερα εδώ πέρα είναι μία από εκδήλωση που κάνουμε στα πλαίσια μιας σειράς εκδηλώσεων και δράσεων που κάνει η Μονάδα Καινοτομίας και Επιχειρηματικότητας σε σχέση με τα πνευματικά δικαιώματα. Πιο συγκεκριμένα, η Μονάδα Καινοτομίας, και το λέω επιστώντας την προσοχή κυρίως στους πρωτοετής, που δεν μας ακούσατε πέρσι, γιατί η Μονάδα λειτουργεί από το 2011, αλλά κάποιοι έχετε παρευρεθεί στις εκδηλώσεις μας και έχετε ακούσει πράγματα. Όσοι όμως έρχεστε για πρώτη φορά εδώ πέρα, να σας ενημερώσω ότι η Μονάδα Καινοτομίας και Επιχειρηματικότητας, όπως το Γραφείο Διασύνδεσης και η πρακτική άσκηση, είναι θεσμοί που υπάρχουν όπως όλα τα πανεπιστήμια, υπάρχει και στο δικό μας. Και έχει ως σκοπό να κάνει κάποιες δράσεις για να μπορέσει να εξοικειώσει τους φοιτητές με θέματα του πώς διασφαλίζω τα δικαιώματά μου σε έργα λόγου ή σε έργα λογισμικού που φτιάχνω ενδεχομένως, πώς καινοτομώ, πώς δημιουργώ καινοτομία και πώς αυτή την καινοτομία την εκμεταλλεύομαι εμπορικά για να αναπτύξω ένα επιχειρηματικό εγχείρημα, να κάνω ένα επιχειρηματικό εγχείρημα. Στόχος λοιπόν της Μονάδας Καινοτομίας είναι να φέρει, όπως λέει το όνομά της, τους φοιτητές σε επαφή με τον όρο καινοτομία και επιχειρηματικότητα. Για αυτόν τον σκοπό υπάρχει το μάθημα που κάνουμε στο χειμερινό εξάμηνο και δίνεται για τα περισσότερα τμήματα δίνεται στο 5ο εξάμηνο, για κάποια δίνεται στο 7ο εξάμηνο. Έτσι. Και όσοι δεν είστε μπορείτε να έρθετε να μας ακούσετε σε μια φορά αν θέλετε. Το 5ο σε οποιαδήποτε φάση, αλλά προτείνουμε κυρίως από το 5ο και το 7ο εξάμηνο, που είναι λίγο πιο όρημα τα παιδιά, η σκέψη τους, να μπορούν να παρακολουθήσουν ένα τέτοιο μάθημα. Έτσι. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορείτε να το πάρετε λιγότερα ή μόνο νωρίτερα, αν νομίζετε ότι θα μπορείτε να ανταπεξέλθετε στις απαιτήσεις του. Γίνεται κάθε Πέμπτη στις 9 με 12 για όλα τα τμήματα του Ιωνίου Πανεπιστημίου. Έτσι. Τώρα, εκτός από το μάθημα που κάνουμε στο χειμερινό εξάμηνο, έχουμε και μια σειρά από άλλες δράσεις. Έχουμε δηλαδή επισκέψεις των φοιτητών σε διάφορους παραγωγικούς φορείς, με σκοπό να τους εξηγήσουν λίγο τι κάνουν, τι είναι η επιχειρηματικότητα, τι είναι η καινοτομία. Έχουμε προσκλήσεις ανθρώπων εδώ πέρα για να μας εξηγήσουν λίγο πάλι πώς σκέφτονται να κάνουν την καινοτομία τους, ποια είναι η επιχειρηματική τους δραστηριότητα, τι ακριβώς κάνουν. Προσκλήσεις επιστημονικού προσωπικού που μας μιλάει για θέματα καινοτομίας και επιχειρηματικότητας. Τώρα, πώς ενημερώσετε εσείς για όλα αυτά? Ένας τρόπος είναι μέσω από τον email που στέλνουμε σε όλους τους χρήστες, κάθε φορά όπως το email που λάβατε για τη σημερινή εκδήλωση, τι έχουμε οργανώσει για εσάς. Ένας δεύτερος τρόπος, και αυτός είναι που θέλω σήμερα λιγάκι να συζητήσουμε και να σας δείξω. Συγγνώμη, απλά πρέπει να βγάλω αυτό γιατί... Λοιπόν, ένας άλλος τρόπος που... Ήταν αυτός που είδατε. Ήταν αυτός. Γιατί? Δεν έχετε πάρει διεύθυνση IP. Αργεί λίγο. Θέλει λίγο... Στόλβεν. Προλάβατε και τον είδατε, έτσι. Λοιπόν, εντάξει, δεν πειράζει και να μην το δούμε, έχω διαφάνειες. Αλλά το θέμα είναι να κρατήσετε λίγο αυτό. Η Μονάδα Καινοτομίας και Επιχειρηματικότητας λειτουργεί στα πλαίσια μιας ευρύτερης δομής που λέγεται Δομή Απασχόλησης Σταδιοδρομίας των Φοιτητών. Είναι η Δάστα, έτσι. Άρα είναι dasta.ion.gr /MKE. Αυτό είναι το site.
Εδώ μέσα λοιπόν θα κάνω ένα refresh, μήπως μας επιτρέψει να δείτε. Είναι επιλεκτικό το ίντερνετ, σε κάποιους δουλεύει, σε κάποιους όχι. Πριν είχε Σε μένα δεν παίζει. Ναι, δεν είναι θέμα σύνδεσης, όχι. Λοιπόν, δεν πειράζει. Μπαίνοντας στο site θα βρείτε πάνω όλες τις ανακοινώσεις που αφορούν τις εκδηλώσεις που κάνουμε και θα βρείτε και πάρα πολύ υλικό. Τι υλικό είναι αυτό? Είναι εκπαιδευτικό υλικό, δηλαδή κάποιες διαφάνειες που δίνουμε και στο μάθημα, αλλά κάποιες μελέτες περίπτωσης επιχειρήσεων που έχουν εφαρμόσει καινοτομία και αφορούν μια επιχείρηση, άρα μπορείτε να διαβάσετε για αυτές. Και κάποιο εξειδικευμένο εκπαιδευτικό υλικό που αφορά πιο πολύ τα τμήματα ανθρωπιστικών σπουδών και πώς αυτά σχετίζονται με την καινοτομία και επιχειρηματικότητα. Εγώ σήμερα θα σας δείξω, πριν δώσω τον λόγο και καλωσορίσω τους ομιλητές μας σήμερα, να σας δείξω απλά ότι για να μπορέσετε να έχετε πρόσβαση στο υλικό αυτό, θα χρειάζεται να γραφτείτε. Και πώς γράφεστε στην πραγματικότητα, δεν αρκεί μόνο, βάζετε το email σας, αυτό ήταν το site, έτσι, που θα δείτε άμα μπείτε στην διεύθυνση. Εδώ υπάρχει ένα αριστερό μενού, που γράφει εγγραφή χρήστη. Έτσι, υπάρχει το πάνω μενού που έχει κάποιες επιλογές, διαγωνισμούς καινοτομίας, το ημερολόγιο με τις εκδηλώσεις μας, σύνδεσμους, links χρήσιμα που μπορείτε να έχετε. Και εδώ έχουμε υλικό για επισκέψεις, για εκπαιδευτικό υλικό, μελέτες περίπτωσης και υπάρχει μια τελευταία επιλογή που λέει εγγραφή χρήστη. Μπαίνετε λοιπόν εδώ πέρα πλην εγγραφή χρήστη και συμπληρώνετε κανονικά το μενού. Προσέξτε το εξής, θα πρέπει το email που θα βάλετε να καταλήγει στο papakionia.gr. Άρα να είστε χρήστες του Ιωνίου. Γι' αυτό έχουμε κάνει εδώ, για να μην μπορεί να συνδεθεί κάποιος που δεν είναι φοιτητής μας. Και στη συνέχεια θα σας σταλεί ένα email που ουσιαστικά θα έχει το activation, μια διεύθυνση που θα σας επιτρέπει να ενεργοποιήσετε τον λογαριασμό σας. Μπαίνετε στη διεύθυνση και αποκτάτε, αυτό είναι η ενεργοποίηση, η σελίδα με την ενεργοποίηση του χρήστη. Πατάτε εσείς το link που σας στέλνετε στο μήνυμα, η εγγραφή σας ολοκληρώθηκε επιτυχώς, το μήνυμα επιτυχίας και έτσι στη συνέχεια μπορείτε να μπείτε και να δείτε. Θα κάνετε σύνδεση email password κανονικά. Σύνδεση χρήστη. Η επιλογή για τη σύνδεση βρίσκεται στην πρώτη τελευταία, στο αριστερό μενού. Πατάτε OK και είστε στην περιοχή του χρήστη. Εντάξει, αυτό είναι υλικό, αυτά είναι links δηλαδή που μπορείτε να τα ανοίξετε, PDF αρχεία και να διαβάσετε τι υπάρχει πάνω στην συγκεκριμένη πύλη. Αν χρειάζεται να αλλάξετε τα στοιχεία σας, επίσης έχετε την επιλογή από εδώ, αλλαγή στοιχείων χρήστη. Εντάξει. Αυτά, δεν έχω να πω κάτι άλλο για το site. Αυτό που θα ήθελα, τελειώνοντας, είναι να ζητήσω να υπάρχει δική σας συμμετοχή σε αυτές τις ενέργειες, γιατί οι ωφελούμενοι σε αυτό το πρόγραμμα είναι οι φοιτητές. Να έχουμε τις προτάσεις σας για άλλες εκδηλώσεις που πιθανόν να χρειάζεστε. Όπως τη σημερινή. Να πω λίγα πράγματα λοιπόν για τη σημερινή. Η σημερινή εκδήλωση είναι στα πλαίσια μιας δράσης που λέει υπηρεσίες καθοδήγησης και συμβουλευτικής σε θέματα επιχειρηματικότητας και καινοτομίας. Η συγκεκριμένη δράση έχει άλλες 3 υποδράσεις, μία από τις οποίες είναι η ατομική συμβουλευτική καθοδήγηση, την οποία θα μας εξηγήσει σε λίγο ο κύριος Δελιγιάννης, που είναι υπεύθυνος, και η άλλη είναι η ενημέρωση υποστήριξη σε θέματα κατοχύρωσης της πνευματικής ιδιοκτησίας, διπλωμάτων ευρεσιτεχνίας και οικονομικής εκμετάλλευσης των αποτελεσμάτων της έρευνας. Στα πλαίσια αυτής της δράσης έχουμε τη σημερινή εκδήλωση. Η σημερινή εκδήλωση είναι η τρίτη στη σειρά των εκδηλώσεων που έχουμε κάνει. Κάναμε μία στην αρχή που ήταν δικαιώματα βιομηχανικής ιδιοκτησίας σε συνεργασία με τον ΝΟΒΗ, Οργανισμό Βιομηχανικής Ιδιοκτησίας. Κάναμε μια δεύτερη το Μάιο του 2012 σε συνεργασία με τον Οργανισμό Βιομηχανικής Ιδιοκτησίας και τον ΝΟΒΗ, Οργανισμό Πνευματικής Ιδιοκτησίας. Μιλήσαμε γενικά για τα πνευματικά δικαιώματα. Και η τρίτη στη σειρά, η σημερινή μας εκδήλωση, είναι εξειδικευμένα θέματα πνευματικής ιδιοκτησίας. Άρα, δηλαδή, αρχίζουμε και το εξειδικεύουμε το θέμα και είπαμε ότι θα μιλήσουμε η πρώτη